Η Γερμανία εμφανίζει ξανά ανάπτυξη. Αλλά η Bundesbank είπε κάτι που αλλάζει ολόκληρη την εικόνα. Χωρίς την επέκταση των κρατικών δαπανών, το γερμανικό ΑΕΠ θα υποχωρούσε. Αυτό που βλέπουμε δεν είναι ακόμη μια κανονική ανάκαμψη. Είναι ένα κράτος που κρατά την οικονομία όρθια μέχρι να φανεί αν ο ιδιωτικός κινητήρας μπορεί να ξεκινήσει ξανά. Και αν δεν ξεκινήσει, η Ελλάδα θα το νιώσει. Αυτή η πρόταση αξίζει να την κρατήσουμε για λίγο πριν προχωρήσουμε. Η Bundesbank δεν είναι ένα ακτιβιστικό Ινστιτούτο. Δεν κάνει πολιτικές δηλώσεις. Είναι η κεντρική τράπεζα της μεγαλύτερης οικονομίας της Ευρώπης και ο ρόλος της είναι να μετράει, να αναλύει και να λέει αυτό που βλέπει. Τον Ιούνιο του 2026, αυτό που είπε ήταν σαφές. Η επεκτατική δημοσιονομική πολιτική είναι ο μόνος παράγοντας που εμποδίζει την πτώση του γερμανικού ΑΕΠ. Όχι η βιομηχανία, όχι οι εξαγωγές, όχι η ιδιωτική κατανάλωση, όχι οι επενδύσεις επιχειρήσεων. Το κράτος. Και αυτό αλλάζει τελείως τον τρόπο που πρέπει να διαβάζουμε τα νέα από τη Γερμανία. Εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Σε αυτό το κανάλι αναλύουμε τα μεγάλα οικονομικά σήματα πριν γίνουν καθημερινή πραγματικότητα στη ζωή μας. Πριν εξηγήσουμε τι σημαίνει αυτό για τη Γερμανία, πρέπει να πούμε κάτι για την Ελλάδα. Και πρέπει να το πούμε νωρίς, γιατί αυτό δεν είναι απλώς μια ιστορία για τη Γερμανία. Το 2024, οι Γερμανοί επισκέπτες άφησαν στην Ελλάδα περίπου 3,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι το υψηλότερο ποσό μεταξύ των χωρών που καταγράφονται μεμονωμένα στα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος. Η Γερμανία είναι η σπονδυλική στήλη του ελληνικού τουρισμού. Και ο ελληνικός τουρισμός είναι μία από τις σπονδυλικές στήλες της ελληνικής οικονομίας. Το 2025 ήταν χρονιά ρεκόρ για τον ελληνικό τουρισμό. Πάνω από 43 εκατομμύρια αφίξεις, έσοδα που έφτασαν τα 23,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα στοιχεία του 2026 παρέμεναν θετικά. Δεν υπάρχει κρίση στον τουρισμό τώρα. Αλλά η ερώτηση δεν είναι αν ο Γερμανός τουρίστας θα σταματήσει να έρχεται στην Ελλάδα. Η ερώτηση είναι διαφορετική. Η Ελλάδα δεν χρειάζεται να χάσει τον Γερμανό τουρίστα. Αρκεί ο Γερμανός τουρίστας να χάσει την οικονομική του ασφάλεια. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει ότι ο ίδιος Γερμανός που έρχεται στην Ελλάδα μπορεί να μείνει λιγότερες νύχτες. Να προτιμήσει all-inclusive, αντί για ελεύθερο πρόγραμμα. Να ξοδέψει λιγότερα στα εστιατόρια, στα τοπικά μαγαζιά, στις εκδρομές. Να κλείσει αργότερα και σε φθηνότερο κατάλημα. Να υπολογίσει 2 φορές την κάθε δαπάνη που δεν είναι απολύτως απαραίτητη. Ένας επισκέπτης που έρχεται αλλά ξοδεύει λιγότερο δεν καταγράφεται ως κρίση στα στατιστικά αφίξεων, αλλά ο ξενοδόχος το νιώθει, ο εστιάτορας το νιώθει, ο τοπικός έμπορος το νιώθει. Και αν αυτή η αλλαγή συμπεριφοράς επεκταθεί σε εκατομμύρια Γερμανούς που έρχονται κάθε χρόνο, το αποτύπωμα στην ελληνική οικονομία είναι πραγματικό. Και γιατί ο Γερμανός τουρίστας μπορεί να νιώσει λιγότερη οικονομική ασφάλεια? Αυτό είναι το κεντρικό ερώτημα αυτού του βίντεο. Ας πάμε στα γεγονότα. Η Γερμανία βγήκε από 2 χρόνια ύφεσης. Το 2025 το ΑΕΠ αυξήθηκε κατά 0,2%. Το πρώτο τρίμηνο του 2026 σημείωσε αύξηση 0,3% σε σχέση με το προηγούμενο τρίμηνο. Στο χαρτί, αυτό φαίνεται σαν ανάκαμψη, αλλά την ίδια στιγμή που το ΑΕΠ ανέβαινε, η απασχόληση έπεφτε. Στο πρώτο τρίμηνο του 2026, η Γερμανία είχε 157.000 λιγότερους εργαζόμενους σε σχέση με 1 χρόνο πριν. Οι απώλειες ήταν κυρίως στη βιομηχανία και στον κατασκευαστικό κλάδο. Αυτός ο συνδυασμός, ανεβαίνει το ΑΕΠ, πέφτει η απασχόληση, είναι ασυνήθιστος και αξίζει να σταθούμε σε αυτό. Το ΑΕΠ μπορεί να ανεβαίνει χωρίς η οικονομία να έχει θεραπευτεί. Υπάρχουν 2 τρόποι να αυξηθεί το ΑΕΠ μιας χώρας. Ο πρώτος είναι η οργανική ανάπτυξη. Επιχειρήσεις επενδύουν επειδή βλέπουν ευκαιρίες. Εξαγωγές αυξάνονται επειδή τα γερμανικά προϊόντα είναι ανταγωνιστικά. Καταναλωτές ξοδεύουν επειδή νιώθουν ασφαλείς για το μέλλον τους. Η αγορά εργασίας δυναμώνει και τραβά κόσμο από την ανεργία. Αυτή είναι μια ανάκαμψη που μπορεί να σταθεί μόνη της. Ο δεύτερος τρόπος είναι το κρατικό ερέθισμα. Το κράτος δανείζεται χρήματα και τα ξοδεύει σε υποδομές, άμυνα, δημόσιες υπηρεσίες, επιδοτήσεις. Το ΑΕΠ ανεβαίνει επειδή το κράτος αγοράζει, αλλά αν αφαιρέσεις αυτές τις δαπάνες, τι μένει? Η Bundesbank απάντησε σε αυτή την ερώτηση τον Ιούνιο του 2026 και η απάντησή της ήταν: χωρίς την επέκταση των κρατικών δαπανών, το γερμανικό ΑΕΠ θα υποχωρούσε. Αυτό δεν σημαίνει ότι το κράτος κάνει κάτι κακό. Σημαίνει ότι ο ιδιωτικός κινητήρας δεν έχει ακόμα αναλάβει το φορτίο.
Η Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης προβλέπει ανάπτυξη 0,6% για τη Γερμανία το 2026 και 0,9% το 2027. Αλλά στις ίδιες προβλέψεις λέει ότι η ανάκαμψη των επενδύσεων θα είναι σταδιακή και θα στηρίζεται κυρίως στο δημόσιο συστατικό. Οι εξαγωγές παραμένουν ουσιαστικά στάσιμες μετά από 3 χρόνια συρρίκνωσης. Και η ιδιωτική κατανάλωση αναμένεται να δυναμώσει πιο ξεκάθαρα μόνο το 2027. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και στο βασικό σενάριο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η Γερμανία παραμένει σε μεγάλο βαθμό εξαρτημένη από το κράτος για ακόμα τουλάχιστον έναν χρόνο. Η Γερμανία δεν ανακάμπτει ακόμη με τη δύναμη της ιδιωτικής οικονομίας της. Το κράτος αγοράζει χρόνο. Τώρα, αξίζει να δούμε πόσο μεγάλο είναι αυτό το κρατικό ερέθισμα, γιατί εδώ ξεκινά κάτι πολύ πιο βαθύ από μια απλή δημοσιονομική πολιτική. Το 2025, η γερμανική κυβέρνηση εγκαθίδρυσε ένα ειδικό ταμείο 500 δισεκατομμυρίων ευρώ για υποδομές και κλιματική ουδετερότητα. Το ταμείο έχει εξουσιοδότηση δανεισμού για 12 χρόνια, από το 2025 έως το 2036. Τα χρήματα προορίζονται για συγκοινωνίες, σχολεία, ψηφιοποίηση, κατοικία, νοσοκομεία, ενέργεια και οικονομικό εξυγχρονισμό. Η κατανομή είναι η εξής: 300 δισεκατομμύρια για ομοσπονδιακές επενδύσεις, 100 δισεκατομμύρια για τα κρατήδια και τους δήμους και άλλα 100 δισεκατομμύρια για κλίμα και ενεργειακή μετάβαση. Είναι αυτό κακό? Όχι απαραίτητα. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Αλλά αξίζει πρώτα να δούμε τους αριθμούς με ακρίβεια. Το 2025 από αυτά τα 500 δισεκατομμύρια, μόλις 24 δισεκατομμύρια είχαν κατανεμηθεί. Αυτό αντιστοιχεί στο 4,8% του συνολικού ποσού. Για το 2026, η κυβέρνηση σχεδίαζε περίπου 129 δισεκατομμύρια ευρώ σε ομοσπονδιακές επενδύσεις, εκ των οποίων 58 δισεκατομμύρια θα προέρχονταν από το ειδικό ταμείο. Αυτό δημιουργεί 2 ταυτόχρονες αναγνώσεις. Η αισιόδοξη: η Γερμανία επιτέλους εξυγχρονίζει υποδομές που αγνοήθηκαν για δεκαετίες. Δρόμοι, σιδηρόδρομοι, ψηφιακά δίκτυα, ενέργεια, αυτά μπορούν να αυξήσουν πραγματικά την παραγωγικότητα στο μέλλον. Η κριτική: η άμεση ανάπτυξη εξαρτάται από το να δανείζεται το κράτος χρήματα, να εκτελεί έργα και να στηρίζει τη ζήτηση, ενώ η ιδιωτική μηχανή παραμένει αδύναμη. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι αν τα 500 δισεκατομμύρια είναι χρήσιμα. Μπορεί να είναι. Το ερώτημα είναι, θα καταφέρει η δημόσια δαπάνη να επανενεργοποιήσει τον ιδιωτικό τομέα πριν τα δημοσιονομικά και δημογραφικά κόστη γίνουν υπερβολικά? Και γιατί αυτή η ερώτηση είναι τόσο κρίσιμη? Γιατί το δυνητικό ρυθμό ανάπτυξης της Γερμανίας, δηλαδή το πόσο γρήγορα μπορεί να αναπτυχθεί διαρθρωτικά η οικονομία της, εκτιμάται κατά μέσο όρο σε μόλις 0,5% ετησίως για την περίοδο 2026 έως 2030. Αυτός είναι ένας από τους χαμηλότερους δείκτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Η Γερμανία αντιμετωπίζει ταυτόχρονα γύρανση και συρρίκνωση του εργατικού δυναμικού, υψηλά κόστη ενέργειας, καθυστερημένη υποδομή, απώλεια ανταγωνιστικότητας σε βιομηχανικούς κλάδους, κινεζικό ανταγωνισμό, εξασθενημένες εξαγωγές, γραφειοκρατία και αργή εκτέλεση και συγκρατημένες ιδιωτικές επενδύσεις. Αυτοί δεν είναι προβλήματα ενός κακού τριμήνου. Είναι διαρθρωτικές πιέσεις που συσσωρεύτηκαν για χρόνια. Τον Ιούνιο του 2026, η Βιομηχανική Ένωση BDI μείωσε την πρόβλεψή της για την ανάπτυξη στη Γερμανία το 2026 στο 0,4%, αναφέροντας ενέργεια, φόρους, εργασιακό κόστος, γραφειοκρατία και αλυσίδες εφοδιασμού ως τα κύρια εμπόδια. Η βιομηχανία είναι η καρδιά της γερμανικής ταυτότητας. Αυτοκίνητα, μηχανές, χημικά, μηχανολογικός εξοπλισμός. Αυτά είναι τα θεμέλια πάνω στα οποία χτίστηκε η μεταπολεμική ευημερία. Και αυτοί οι κλάδοι δεν ανακάμπτουν επειδή το κράτος κατασκεύασε μια εθνική οδό. Τα στοιχεία της βιομηχανίας είναι μεικτά. Οι νέες παραγγελίες έπεσαν απότομα τον Ιανουάριο του 2026, εν μέρει λόγω σύγκρισης με μεγάλες παραγγελίες του προηγούμενου έτους. Η βιομηχανική παραγωγή υποχώρησε τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο. Αλλά το χαρτοφυλάκιο παραγγελιών βελτιώθηκε τον Απρίλιο, δείχνοντας ότι η κατάσταση δεν είναι γραμμική κατάρρευση. Υπάρχουν σημάδια σταθεροποίησης. Αλλά δεν υπάρχει ακόμα μια ευρεία και πιστική βιομηχανική ανάκαμψη. Και όταν λέμε ότι η Γερμανία ανακάμπτει, πρέπει να ρωτάμε ποια Γερμανία. Η Γερμανία των δημοσίων έργων και των αμυντικών δαπανών, ή η Γερμανία του Mercedes, της Siemens, της BASF,
του Mittelstand που εξάγει στον κόσμο. Αυτή η διάκριση είναι κρίσιμη για να καταλάβουμε τι αισθάνεται ο Γερμανός εργαζόμενος και καταναλωτής και τι αυτό σημαίνει για την Ελλάδα. Εγγραφείτε στο κανάλι αν θέλετε να καταλαβαίνετε την οικονομία πριν οι επιπτώσεις της χτυπήσουν την πόρτα σας. Φανταστείτε έναν Γερμανό εργαζόμενο στον αυτοκινητοβιομηχανικό κλάδο. Το εργοστάσιό του δεν έκλεισε. Αλλά δουλεύει λιγότερες ώρες από ό,τι πριν 2 χρόνια. Ο μισθός του είναι ο ίδιος ονομαστικά, αλλά τα τρόφιμα, η θέρμανση και οι μετακινήσεις του κοστίζουν περισσότερο. Η κυβέρνηση λέει ότι υπάρχει ανάπτυξη, αλλά αυτός δεν τη νιώθει στην τσέπη του. Αυτό είναι το παράδοξο που εντόπισε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Τα έξοδα σε άμυνα, σιδηροδρόμους και υποδομές αυξάνουν το ΑΕΠ. Αλλά αυτή η ανάπτυξη δεν μετατρέπεται αμέσως σε υψηλότερο διαθέσιμο εισόδημα για κάθε οικογένεια. Η Επιτροπή αναμένει ότι το ενεργειακό σοκ θα μειώσει το πραγματικό εισόδημα και την εμπιστοσύνη των καταναλωτών το 2026, ενώ η ιδιωτική κατανάλωση θα αποκτήσει δυναμική πιο ξεκάθαρα μόνο το 2027. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο για την Ελλάδα. Το γερμανικό ΑΕΠ μπορεί να ανεβαίνει στο χαρτί, ενώ ο Γερμανός τουρίστας παραμένει επιφυλακτικός. Ο Γερμανός που έρχεται στη Σαντορίνη ή την Κρήτη δεν αποφασίζει με βάση το επίσημο ΑΕΠ της χώρας του. Αποφασίζει με βάση τι νιώθει για την οικονομική του ασφάλεια, για τον μισθό του, για τη δουλειά του, για τις προοπτικές. Αν αυτά δεν βελτιώνονται, η συμπεριφορά του δεν αλλάζει ακόμα και αν η στατιστική υπηρεσία ανακοινώνει θετικά νούμερα. Και εδώ μπαίνει κάτι βαθύτερο. Η Γερμανία δεν είναι απλώς μια χώρα από την οποία έρχονται τουρίστες. Είναι ο μεγαλύτερος κινητήρας της ευρωπαϊκής οικονομίας. Όταν η γερμανική ανάπτυξη εξαρτάται περισσότερο από το κράτος και λιγότερο από τις εξαγωγές, τη βιομηχανία και τις ιδιωτικές επενδύσεις, ολόκληρη η ευρωπαϊκή δομή αλλάζει. Η Ελλάδα δεν χρειάζεται να εξάγει μεγάλους όγκους απευθείας σε γερμανικά εργοστάσια για να νιώσει την επιβράδυνση, αρκεί να εξαρτάται από την ίδια ευρωπαϊκή οικονομία, τα ίδια επιτόκια, τους ίδιους καταναλωτές και τον ίδιο προϋπολογισμό. Μια Ευρώπη με μια Γερμανία που αναπτύσσεται μόνο 0,5% έως 0,9% προσφέρει λιγότερο ευνοϊκό αέρα για την ελληνική ανάκαμψη. Υπάρχει και κάτι ακόμα που πρέπει να πούμε και αφορά άμεσα τους Έλληνες που έχουν ζήσει τα τελευταία 15 χρόνια υπό τη σκιά της κρίσης του 2010. Για χρόνια, η Γερμανία ήταν ο ηθικός αυθεντία της ευρωπαϊκής δημοσιονομικής πολιτικής. Ήταν εκείνη που επέμενε στη λιτότητα, στα όρια χρέους, στη δημοσιονομική πειθαρχία, στις μεταρρυθμίσεις. Ήταν εκείνη που ζήτησε από χώρες όπως η Ελλάδα να ζουν με λιγότερα για να επανακτήσουν την εμπιστοσύνη των αγορών. Τώρα, η ίδια η Γερμανία χρησιμοποιεί ειδικά ταμεία, εξαιρέσεις στον κανόνα χρέους, έκτακτες αμυντικές δαπάνες, δάνεια για υποδομές, επέκταση του ελλείμματος. Η Επιτροπή προβλέπει ότι το δημόσιο έλλειμμα της Γερμανίας θα αυξηθεί από 2,7% του ΑΕΠ το 2025 σε 3,7% το 2026 και 4,9% το 2027. Το δημόσιο χρέος αναμένεται να ανέβει από το 63,5% στο 68% του ΑΕΠ σε αυτό το διάστημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Γερμανία βρίσκεται σε δημοσιονομική κρίση. Το χρέος της παραμένει διαχειρίσιμο σε σύγκριση με πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Αλλά το ιστορικό νόημα είναι άλλο. Η Γερμανία που κάποτε ζητούσε από την Ευρώπη να ζει με λιγότερα, τώρα χρειάζεται να δανειστεί περισσότερα για να ξαναχτίσει τον εαυτό της. Αυτή η αλλαγή μπορεί να έχει 2 αντίθετα αποτελέσματα για την Ελλάδα. Το θετικό. Μια Ευρώπη που βλέπει τη Γερμανία να χρησιμοποιεί δημόσιες επενδύσεις για να ανακάμψει μπορεί να γίνει πιο ανεκτική στην ιδέα ότι η δημοσιονομική συγκράτηση από μόνη της δεν παράγει ανάπτυξη. Αυτό ανοίγει πολιτικό χώρο για πιο ισορροπημένες πολιτικές. Το αρνητικό. Η Γερμανία που ξοδεύει εκατοντάδες δισεκατομμύρια για να ανακατασκευάσει τη δική της οικονομία έχει λιγότερη πολιτική ενέργεια και οικονομικούς πόρους για να στηρίξει την υπόλοιπη Ευρώπη. Το νέο ταμείο των 500 δισεκατομμυρίων υπάρχει για να χτίσει γερμανικούς σιδηροδρόμους, γερμανικά σχολεία, γερμανική ενέργεια, γερμανική άμυνα. Δεν υπάρχει για να χρηματοδοτήσει ανάπτυξη σε άλλες χώρες. Και εδώ πρέπει να δούμε τι σημαίνει αυτό από την οπτική των μεγάλων κύκλων. Εφαρμόζοντας τις αρχές που σχετίζονται με τον Ray Dalio για τους μακροχρόνιους οικονομικούς κύκλους, βλέπουμε ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται στην ιστορία. Ένα μοντέλο παράγει ανάπτυξη. Η επιτυχία δημιουργεί εξαρτήσεις. Το εξωτερικό περιβάλλον αλλάζει. Η παραγωγικότητα μειώνεται. Το κράτος παρεμβαίνει. Το χρέος αυξάνεται για να στηρίξει το σύστημα. Η χώρα πρέπει να χρησιμοποιήσει τον χρόνο που αγόρασε για να ξαναχτίσει παραγωγικότητα. Το γερμανικό μοντέλο
βασιζόταν σε 4 πυλώνες. Φθηνή ρωσική ενέργεια, προβλέψιμη παγκοσμιοποίηση, κινεζική ανάπτυξη που απορροφούσε γερμανικές εξαγωγές και μια κυρίαρχη αυτοκινητοβιομηχανία. 3 από τους 4 πυλώνες έχουν κλονιστεί σε μεγάλο βαθμό. Τώρα η Γερμανία προσπαθεί να αντικαταστήσει αυτούς τους πυλώνες με άμυνα, υποδομές, ανανεώσιμη ενέργεια, ψηφιοποίηση, εσωτερική ζήτηση, δημόσιες επενδύσεις, νέα βιομηχανική πολιτική. Η ερώτηση είναι αν αυτή η μετάβαση θα γίνει αρκετά γρήγορα. Το δημόσιο χρέος δεν είναι απαραίτητα κακό. Ένα δημόσιο έργο που μειώνει το κόστος εφοδιαστικής, εξυγχρονίζει σιδηροδρόμους ή επιταχύνει την ψηφιοποίηση, αυξάνει πραγματικά την παραγωγικότητα. Μια οικονομία που επενδύει καλά σήμερα μπορεί να αναπτύσσεται πιο γρήγορα αύριο. Το ίδιο το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών λέει ότι το πρόγραμμα στοχεύει να διορθώσει δεκαετίες αναβαλλόμενων επενδύσεων. Αλλά υπάρχουν και κίνδυνοι. Εάν τα έργα καθυστερούν λόγω γραφειοκρατίας και η Γερμανία δεν έχει καλή φήμη στον τομέα αυτό, η ανάπτυξη από τις επενδύσεις θα αργήσει. Εάν τα κόστη υπερβούν τα ωφέλη, το χρέος θα αυξηθεί χωρίς ανάλογη αύξηση παραγωγικότητας. Εάν ο ιδιωτικός τομέας δεν ενεργοποιηθεί, το κράτος θα πρέπει να συνεχίζει να αγοράζει χρόνο επαόριστον. Αυτή είναι η κεντρική διαίρεση αυτού του βίντεο. Το κράτος χτίζει μια γέφυρα προς την ανάκαμψη ή γίνεται το ίδιο η οικονομία. Ας δούμε τα 2 σενάρια με ειλικρίνεια. Στο πρώτο σενάριο, το κράτος λειτουργεί ως γέφυρα. Οι επενδύσεις εκτελούνται, οι σιδηρόδρομοι βελτιώνονται, τα ψηφιακά δίκτυα επεκτείνονται, η ενέργεια γίνεται πιο ασφαλής και σταδιακά πιο ανταγωνιστική. Αυτές οι βελτιώσεις μειώνουν κόστη για τις επιχειρήσεις, ενθαρρύνουν ιδιωτικές επενδύσεις, ανοίγουν νέα κεφάλαια ανάπτυξης. Σε 4 ή 5 χρόνια, ο ιδιωτικός τομέας έχει αναλάβει το φορτίο. Το κράτος μπορεί να αποσυρθεί. Και ο χρόνος που αγοράστηκε αποδείχθηκε χρήσιμος. Στο δεύτερο σενάριο, το κράτος γίνεται μόνιμη υποστήριξη. Το ΑΕΠ εξαρτάται συνεχώς από δάνεια, άμυνα, δημόσια έργα, επιδοτήσεις, μεταβιβάσεις, αντισταθμίσεις ενέργειας. Ο ιδιωτικός τομέας δεν επανενεργοποιείται επαρκώς. Το χρέος αυξάνεται. Τα δημογραφικά κόστη, συντάξεις, υγεία πιέζουν περισσότερο. Η Γερμανία παραμένει ο μεγαλύτερος τροχός μιας Ευρώπης που κινείται αργά. Ποιο σενάριο θα επικρατήσει? Δεν γνωρίζουμε ακόμα. Και αυτή η αβεβαιότητα είναι αυτή καθ' αυτή σημαντική πληροφορία. Γιατί η Ελλάδα δεν μπορεί να σχεδιάζει το μέλλον της βασιζόμενη σε μια Γερμανία που δεν έχει ακόμα αποδείξει ότι μπορεί να σταθεί μόνη της. Ας μιλήσουμε τώρα για κάτι που αγγίζει βαθύτερα. Πολλοί Έλληνες έζησαν τα τελευταία 15 χρόνια νιώθοντας ότι τα προβλήματα της Ελλάδας ήταν αποτέλεσμα αποκλειστικά ελληνικών αποτυχιών. Υπερβολικές δαπάνες, έλλειψη πειθαρχίας, αδύναμοι θεσμοί, χαμηλή παραγωγικότητα. Και αυτά τα στοιχεία ήταν αληθινά, αλλά η εικόνα δεν ήταν ποτέ τόσο απλή. Αν το γερμανικό μοντέλο, που θεωρούνταν το πρότυπο αποτελεσματικότητας, πειθαρχίας και βιομηχανικής ισχύος, χρειάζεται σήμερα μια εξαιρετική κρατική παρέμβαση 500 δισεκατομμυρίων για να συνεχίσει να λειτουργεί, τότε ίσως το πρόβλημα δεν ήταν μόνο η Ελλάδα. Ίσως το παλιό ευρωπαϊκό σύστημα συνολικά έχει φτάσει στα όρια του. Φθηνή ενέργεια που δεν υπάρχει πλέον. Κινεζική ανάπτυξη που δεν απορροφά τα ίδια εξαγωγικά προϊόντα. Παγκοσμιοποίηση που έγινε πιο εύθραυστη. Δημογραφικές πιέσεις που κανείς δεν αντιμετώπισε έγκαιρα. Αυτά τα στοιχεία δεν αφορούν μόνο τη Γερμανία, αφορούν ολόκληρη την Ευρώπη. Και η Ελλάδα, ως μέρος αυτής της Ευρώπης, δεν μπορεί να είναι αδιάφορη στο αν ο μεγαλύτερος κινητήρας της Υπήρου θα ξαναβρει τη δύναμή του ή θα συνεχίσει να χρειάζεται κρατική τεχνητή αναπνοή. Η Γερμανία δεν καταραίει. Αλλά ούτε έχει αποδείξει ότι ο παλιός της κινητήρας μπορεί να λειτουργήσει ξανά μόνος του. Το κράτος δανείζεται, επενδύει και αγοράζει χρόνο. Αν αυτός ο χρόνος χρησιμοποιηθεί για να δημιουργηθεί νέα παραγωγικότητα, η Γερμανία μπορεί να επιστρέψει ισχυρότερη. Αν όμως το δημόσιο χρήμα γίνει μόνιμη υποστήριξη μιας οικονομίας που δεν αλλάζει, τότε αυτό που σήμερα ονομάζεται ανάκαμψη θα αποδειχθεί κάτι διαφορετικό. Και η Ελλάδα, μέσα από τον τουρισμό, την Ευρώπη, τις επενδύσεις και το κοινό οικονομικό σύστημα, θα το νιώσει. Τα επόμενα χρόνια θα δείξουν αν η Γερμανία αγόρασε μια νέα οικονομία ή απλώς ανέβαλε τον λογαριασμό. Εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Γράψτε στα σχόλια «Δεν είναι η ανακαμψή» αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε να καταλάβετε γιατί τα επίσημα νούμερα δεν λένε πάντα ολόκληρη την ιστορία.